Plaza Torrent, Corrientes, με έναν ήχο ενός πουλιού. Πολύ ιδιαίτερο. Ναι, δεν γνωρίζουμε ποιο πουλί είναι αυτό. Είναι κάποιο ντόπιο πουλί, μάλλον εδώ της Αργεντινής. Εδώ έχουμε Palo Borracho, δηλαδή το μεθυσμένο δέντρο, Δεν το είναι. μεθυσμένο ξύλο. Δεν Α, είναι. όντως δεν είναι. Μοιάζει, επειδή είναι χοντρό. Αυτό ίσως να είναι, δεν ξέρω. Δεν είμαι σίγουρος τώρα, έχω μπερδευτεί. Μήπως είναι ή δεν είναι. Είναι ένα δέντρο το οποίο φουσκώνει πολύ. Το ο ακούτε? κορμός του. Το Ναι, ακούτε? είναι αυτό το πουλί που δεν ξέρουμε τι είναι. Να σου πω κάτι, εγώ πιστεύω ότι είναι Palo Borracho, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Όχι, δεν είναι. Πάντως βλέπουμε παιδική χαρά μπροστά μας με τραμπάλες, κόκκινη, κίτρινη και πράσινη. Και αυτά τα πολύ όμορφα δέντρα που εγώ νομίζω ότι δεν είναι Palo Borracho, γιατί είναι πολύ χαρακτηριστικά τα Palo Borracho. Έχουν πάρα πολύ χοντρό το κάτω μέρος του κορμού τους. Έχουν αγκαθάκια πάνω και προσπάθησα να δω αν έχει αγκάθια αυτό και δεν έχει. Απλώς είναι χοντρός ο κορμός. Ναι. Και στο Πάντως, κέντρο? Το παρκάκι έχει όντως στο κέντρο ένα ας πούμε κυκλικό κόμβο, ο οποίος είναι γεμάτος φυτά και έχει ένα κεντρικό τμήμα με ένα φοίνικα, ο οποίος είναι αρκετά ψηλός. Και είχε κάποια φυτά από πάνω που κρέμονται που είναι κάτι σαν κακτοειδή. Πολύ ωραίο. Φθινοπορεινό τοπίο βλέπω πάντως, ενώ είναι άνοιξη. Ναι, όντως, έχει πολλά φύλλα. Δεν ξέρω γιατί. Είναι άνοιξη, πλησιάζει το καλοκαίρι εδώ στην Αργεντινή. Πάντως είναι έτσι λίγο ζεστό το κλίμα. Έχουμε συννεφιά σήμερα βέβαια, αλλά ταυτόχρονα αρκετή ζέστη και είναι και λίγο ήσυχα αυτή τη στιγμή. Οι άνθρωποι παίρνουν τη σιέστα τους και κάνουμε εμείς βόλτα και είναι λίγο νέκρα η πόλη να πούμε. Κοιμούνται, τι να κάνουνε, Κοιμούνται. αφού είναι νυχτοπούλια. Σπαστό ωράριο, δουλεύουν 7-8 το πρωί με 12 το μεσημέρι και ξαναδουλεύουν μετά το απόγευμα, ας πούμε 8 το απόγευμα με... Τι ώρα να πούμε, βασικά 10. 5 με 8 δουλεύουν πάλι το βράδυ. 5 με 8, 5 με 9, κάπου εκεί. Τώρα πετύχαμε όντως Palo Borracho, νομίζω το πέτυχα αυτή τη φορά. Να το λεγόμενο Palo Borracho, απλώς έμοιαζε το άλλο. Εδώ έχουμε και αγκαθάκια, αλλά ενδεχομένως να τα έχουν κόψει. Έχω προσέξει. Δεν είμαι σίγουρη. Δεν φαίνεται να έχει αγκαθάκια, για να το πλησιάσουμε λίγο να δούμε. Λες να μην είναι ούτε αυτό Palo Borracho και να μπερδευόμαστε πάλι. Πιστεύω πως έχουν κόψει τα αγκαθάκια του, αν κοιτάξεις πιο πάνω, είναι σαν να τα έχει Ναι, κόψει εκεί έχει αγκαθάκια. Είναι λοιπόν Palo Borracho το οποίο το έχουν λιάνει για κάποιο λόγο, μάλλον για να μην Για να χτυπάει μην κόσμο. δέρνεσαι. Ναι. Εγώ ήθελα να πω για το κλίμα της Βόρειας Αργεντινής. Είναι υποτροπικό και υγρό και γι' αυτό νιώθουμε και μια υγρασία. Ναι. Και ζέστη έχει αυτή τη στιγμή. Να το κι άλλο ένα κι άλλο ένα Palo Borracho εδώ μπροστά μας. Αυτό είναι πιο χαρακτηριστικό, πιο κλασικό. Συνήθως έχει αυτό το χρώμα έτσι που πρασινίζει λίγο. Δες τα αγκάθια, πόσο μητερά είναι στο Θες να τα συγκεκριμένο δέντρο. κουμπίσεις? Βέβαια, ναι, ευχαριστώ. Σκαρφάλωσε Θα πάνω το για κάνω να σε λίγο. δούμε. Κλείστε την κάμερα, το κάνω και θα επιστρέψω. Έγινε. Κάτι ακόμα, εδώ έχει διαφορετικά σκουπίδια, είπες. Ναι, εδώ έχει επιλογές για τα διάφορα σκουπίδια. Έχουμε για τα είδη σκουπιδιών να τα ανακυκλώσεις, να βάλεις ας πούμε χαρτί, πλαστικό. Βασικά να πούμε ακριβώς έχουμε βίδριος που σημαίνει γυαλί. Αυτό δεν μπορώ να το διαβάσω γιατί κάτι έχει φύγει. Μεταλλικό μάλλον. Μέταλλο, ίσως και κάτι ακόμη. Το δεύτερο, το μπλε, είναι για χαρτόνι και χαρτί. Και το πρώτο είναι για πλαστικό. Είναι έτσι. κάποιος μέσα. Ακούω κάποιον ότι είναι μέσα. Ναι, είναι ένας άνθρωπος του Δήμου. Νομίζω που τα ξεδιαλέγει αυτή τη στιγμή και θα συλλέξει μετά από. Πάντως λέει κιόλας ποια συγκεκριμένα υλικά μπορούμε να βάλουμε. Λέει δηλαδή sí και no. Δηλαδή τι δεν μπορείς να βάλεις και τι μπορείς να βάλεις. Ωραίο αυτό γιατί καμιά φορά μπερδευόμαστε με το που πρέπει να μπει το κάθε σκουπίδι. Πάντως απέναντι βλέπουμε κι άλλη μια μικρή περιφραγμένη παιδική χαρά. Και ένα λεωφορείο. Αυτά είναι αστικά λεωφορεία. Βλέπουμε ότι έχουν κάποιες διαφορές από τα δικά μας. Και εμείς συχνά έχουμε αυτά τα ακορντεόν, ας πούμε. Εδώ δεν έχουμε δει αυτό το μακρύ με το ακορντεόν. Βέβαια τέτοια υπάρχουν κάποια στην Ελλάδα νομίζω. Δεν έχουμε πετύχει κάποια που είναι έτσι. Είναι τα πιο μικρά συνήθως. Υπάρχουν πάρα πολλά. Ναι, Άρα, Άρα γενικά... υπάρχουν ομοιότητες με τα λεωφορεία. Απλώς είναι έτσι λίγο διαφορετικά τα χρώματα. Αυτό μπλε, αυτό το ιδιαίτερο κόκκινο μαύρο, το συγκεκριμένο που περνάει τώρα φαίνεται και αρκετά πιο μοντέρνο από το άλλο που είδαμε πριν. Α, τι όμορφο τείχος απέναντι. Όντως, είναι η πόλη με τις τοιχογραφίες, πολύ χαρακτηριστική. Τις πετυχαίνουμε πολύ συχνά. Είναι τα λεγόμενα murals, σαν αυτό εδώ. Να το, και ένα πολύ ωραίο ποδήλατο. Σε κλείδωτο. Ναι, είχα κι εγώ ένα τέτοιο ποδήλατο. Κι εγώ είχα ένα Το παρόμοιο. οποίο το είχες πάρει εσύ νομίζω όταν έφυγα από την Ελλάδα και ήσουν ακόμη στην Ελλάδα. Α, δικό σου ήταν αυτό. Ναι, ήταν δικό μου με το Ένα μεγάλο τιμόνι. μπορντό με πράσινο που το έχει Ναι, βάψει. το είχα βάψει ως αντικλεπτικό μηχανισμό. Το είχα βάψει με σπρέι, με γκράφιτι για να είναι λίγο ασχημούλη, για να μην το κλέβουν. Και εγώ ασχημούλη το είχα το δικό μου. Το είχα ονομάσει Άδη.
Τελικά μου το κλέψανε στο τέλος. Το δικό σου ήταν πιο καλό όμως. Το δικό μου. Νομίζω είχε καλές ταχύτητες. Ήταν πριν σε γνωρίσω, δεν το ήξερα στο συγκεκριμένο. Έχεις δείξει φωτογραφία και είχες βάλει και αγγελία νομίζω. Ναι, είχα βάλει, ας μην πούμε σε αυτό το ζήτημα. Το ότι έγραψα για τον άνθρωπο που μου έκλεψε το ποδήλατο ώστε να περάσει από εκεί ο κλέφτης και να δει αυτό που είχα να του πω. Όπως και να έχει, αφήνουμε αυτό το όμορφο πάρκο. Βλέπουμε και μερικά σκυλιά, ένα άσπρο και ένα καφέ. Τα σκυλιά ίδια παντού είναι. Τέλος πάντων. Εντάξει, ναι, ίδια παντού είναι. Έχουμε πολλές ράτσες. Ανάλογα με το μέρος, οι άνθρωποι επιλέγουν περισσότερο μία ράτσα και σε άλλα μέρη λιγότερο. Εδώ θα έλεγα επειδή έχει κάνει τόσο πολύ ζέστη γενικά, οι άνθρωποι που λογικά το σκέφτονται αυτό πριν επιλέξουν ένα σκύλο, παίρνουν σκύλο με λιγότερο τρίχωμα, ας πούμε, ένα σκυλί το οποίο δεν υποφέρει στη ζέστη. Ελπίζω. Ναι, καλό θα ήταν να μην είναι πολύ τριχωτό το σκυλί λόγω ζέστης. Βέβαια δεν έχει καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου τόση ζέστη, αλλά ποτέ δεν χιονίζει στην πόλη Κοριέντες. Πάντως παρατήρησα ότι το λεωφορείο κινείται με ανοιχτές πόρτες μπροστά και πίσω. Πιθανώς γιατί δεν έχει air condition ή τέλος πάντων δεν θέλει να το ανάψει ο οδηγός. Πάμε να πάρουμε χυμό από την πλατεία. Από εκεί δεν είναι? Από την πλατεία, ναι. Ταραρά. Δεν είμαστε στην πλατεία. Εγώ μπερδεύτηκα γιατί είδα μια εκκλησία που μοιάζει. Αλλά αυτή είναι άλλη εκκλησία και δίπλα έχουμε το Instituto de Cardiología de Corrientes, δηλαδή το κέντρο καρδιολογίας. Χαλάμε λίγο για την προφορά μας. Είναι σχεδόν το ίδιο κιόλας βέβαια. Οι ελληνικοί όροι στα ισπανικά είναι αυτούσιοι, ας πούμε. Χρησιμοποιούνται στην ιατρική ιδίως. Ό,τι τελειώνει σε ία. Ναι, καρδιολογία, παθολογία, οδοντολογία, ανατομία. Ναι, δεν είναι στοιχεία, αλλά τέλος πάντων. Αλλά αλλά αυτή είναι η κλινική. Και από δίπλα έχουμε μια εκκλησία που δεν έχουμε ξανασυναντήσει προηγουμένως. Πάμε λοιπόν να ρίξουμε μια καλύτερη ματιά από κοντά. Είναι κλειστή. Για να δούμε, θα μάθουμε αμέσως. Ενδεχομένως να μην είναι. Λέει ότι έχουμε λειτουργία στις 6 ώρα καθημερινά.